Έχουμε έρθει στους καταράχτες της Σάμου. Πρέπει να τους δείτε. Αυτό που βλέπετε, το καφέ είναι νερό. Πάμε σε μια γέφυρα, κάτω είναι το νερό. Σιγά σιγά όμως. Είναι στη φύση, τόσο όμορφα. Θα σας δείξω όλη τη διαδρομή, μην ανησυχείτε. Εσείς κοιτάτε εδώ. Δεν είναι πανέμορφα, παιδιά? Δέντρα. Κοιτάξτε. Τι όμορφια. Άκου το πουλάκι, άκου. Δεν ακούτε. Ακούγεται και το νερό, Τέλειο. Αν το δείτε από την πραγματικότητα, θα τρελαθείτε. Έλα ρε Μπάλου με τα τραγούδια σου τώρα. Τι σου χαλάω. Έλα, θέλω να ακούμε τη φύση. Τι ακούς? Τη φύση. Η φύση δεν ακούγεται. Ακούγεται. Δεν ακούγεται. Το νερό είναι καθαρότατο. Και περνάς πάνω από γέφυρες που έχει στερεωμένες πολύ καλά όμως. Και μετά περνάς στον δρόμο που έχει και τον καταράχτη. Εδώ ψήνανε. Έλα. Είδες, καρβουνά. Επικίνδυνο μέρος αυτής. Εντάξει, το χειμώνα έχει και πάλι, ναι. Ω, φιδάκι. Τι έβαζε βέβαια. Λογικά τώρα θα έχει. Αράχνες εγώ ψάχνω να βρω. Γιατί άμα πας στους καταράκτες και στην κόπου υπάρχουν. Πού είναι βρε παιδί μου αυτή η καταρακτηστικό τα τρελαθώ. Έχεις πάει. Ναι, έχει πάρα πολλές αράχνες. Από πού πας εκεί? Έχει, νομίζω έχει και στον Άγιο Όρη στα Μαυροκάμπια, έχει μικρούς καταράκτες, πολύ μικρούς. Έχει ένα δρόμο εκεί πέρα και μετά είναι κάπου μέσα στην Τζουκαλαριά. Είναι, τέλος πάντων, θέλει ψάξιμο. Ναι, γιατί αυτοί που εδώ πέρα, αυτοί οι Πολωνοί που είναι εδώ στο Κο, αυτοί έχουν γραφείο με, ξέρεις, Ξενάγεις και ναι, και ανακαλύπτουν έτσι διαφορετικά μέρη. Πάνε στα βουνά, ξέρεις, ψάχνουν έτσι για να δείχνουν στους τουρίστες. Και μου λέει ότι έχει καταράκτης, αλλά δεν μου λέει η πουτάνα πού. δεν σου λέει για ποιο λόγο. Ξέρω εγώ. Για να έρθω μαζί τους για να μου κάνει ξενάγηση. 50 ευρώ. Είναι πολύ πίτσα αυτή. Και άλλο νεράκι. Εδώ μπορείς να κάνεις τέτοια. Ψέξαμε. Πρόσεχε! Ανάθεμάσαι. Αχ, ομορφιά. Νεράιδα. Σαν νεράιδα. Δεν θες να σε ζουμάρω. Ναι, μην κάνεις zoom καλέ κι εσύ. Μην μιλάς. Εγώ δεν... Καλά, μπαμπάς, άμα σου βγάλει φωτογραφίες θα τρελαθείς. Σου βγάζει το σπίτι που έχει στο μάγουλο. Τα πόδια κομμένα, κατάλαβες τώρα. Γυρίνη, πολύ γυρίνη, παντού γεμάτη. Μία η ώρα πήγε, παπί. Μία. Μία. Πώς περνάει η ώρα, Δεν θα κάνουμε μπάνιο σήμερα. Γιατί? Γιατί? Μία ώρα μέχρι να... Ρίξουμε σαλάτα, κάτσε. Όχι.
Τι εννοείς 1 η ώρα? Μία ώρα έχει πάει. Νωρίς είναι. Εντάξει. Πόσο πολύ περπατήσαμε? Τι, ακόμα δεν έχεις φτάσει το 1/3 που περπάτησε. Αποκλείεται. Καλά. Κατερίνα. Αυτό που περπατήσαμε. Κάποιος πρέπει να είναι μπροστά, να πέσει πάνω. Όχι να μπορεί να πιαστεί. Έτσι, ένας εδώ, ένας εκεί. Πάμε να κουμπίξουμε νερό. Δυστυχώς νερό που να μπορώ να κατέβω δεν μπορώ να βρω. Αλλά πάμε λίγο πιο πέρα να δούμε αν κάπου θα μπορέσω να κατέβω να στρώνω. Βρήκαμε την αξία. Να δούμε πόσο βαθύ είναι. Μπορεί να έχει φούρκο όμως. Ορίστε, μια πέτρα. Τι κάνει, μέλισσε και μέσα και έχει πέτρα. Ούτε από εδώ δεν μπορώ. Αχ, τι ωραία δέντρα έχει. Ψσσ, τέλεια είναι. Στο μεταξύ κρατάω και το ξύ. Από εδώ κατεβαίνω νομίζω. Να ανεβαίνεις πάνω, να ανεβαίνεις τα σκαλιά, να κατεβαίνεις μετά. Αυτό μου άρεσε πολύ στην Αυστρία, αλλά ξέρεις τι. Έβλεπες και ποτάμια, καταρράκτες παντού, αλλά παντού είναι παγκάκια. Αυτό που κατεβαίνεις. Ήταν σε έναν δρόμο, πήγαινα, άστα ρεύνα, δηλαδή, κανένα το πάνω στο τέλος. Λες τι είναι βασίλειο, φανταστικό, πολύ ωραίο. Πού κρατήσε? Πάει πολύ. Στο κερέ σας. Θέλει μια μπριτζόλα. Πιτζόλα. Ένα τραπέζι για 6 άτομα. Θέλω να φάμε πιτζόλες. Μπιτζόλς, τι Μαστόρισα. Βάλε λίγο παραπανήσιο ρε Μαστόρισα να σε έχει η Παναγία σου μέλα καλά. Μην ανησυχείτε, ψέματα λένε, δεν έχω μπλέξει. Ο Βαγγέλης είναι Ακούστε, καρακάξα. Κοράκι. σουτ. Να έπρεπε να Που ακούσουμε λέει, αν μου κορά. βάλεις και λίγο τζατσίκι, λέει ο Βαγγέλης. Σου βάλω, μισή μερίδα. Τρία φεροπάρτα. Στις γύφτους δεν χάνεις τίποτα. Πώς είναι. Μυστικό τέτοιο. Άμα χτυπήσει 12 φορές βγαίνει λέει φάντασμα. Δεν το λέει. Τι χτυπήσετε, πώς χτυπήσαμε? Όχι, όχι, παραπάνω. Δεν χτύπησα 10. 12 λέει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πες βίντεο τώρα. Ναι, για να το βάζω στο YouTube. Να πάρουμε likes. Likes. Νάτος πάλι ο μικρούλης μου. Να το, σε αυτό το σπίτι έρχεται. Ναι, πάει βολπούλες. Τώρα, ναι, πολύ γλυκούλη, Πολύ γρήγορα. πολύ. Πολύ. Πες και τον μπαμπά. Α, βγάζει μπροστά. Ναι. Σε έβγαλα. Οκ. Έλα. Το πά. Και τώρα θα σας δείξω και το τέτοιο, το καταράκτη. Θα τον δείτε σε λίγο ρε παιδάκια. Εντάξει ρε παιδάκια, μην βιάζεστε. Όχι, βγάζω βίντεο στο YouTube. Εδώ είναι ο αδερφός μου. Έλα να πάμε στο εδώ πέρα. Εντάξει, δεν νομίζω να τον ακούμε, αλλά θα είναι περνάς. Για να δω είναι βαθιά. Ναι, άστα. Πάμε από εδώ πέρα.
Πάμε κάτω. Όχι, εδώ. Όχι. Περίμενε. Κάνω βίντεο στο YouTube. Πάρε. Έλα μαμά, πάρε το δικό μου. Μαμά. Μαμά. Όχι, εντάξει, της έδωσα. 14-25. Βγάζουμε φωτογραφίες τώρα. Βγάλε μου μία. Κοτσούλα μου. Παιδιά, ελάτε κι εσείς γύρω-γύρω. Έλα μαμά και εσύ. Έλα, όπα. Έρχομαι εγώ να βγάλω. Κατεβείτε λέει. Δεν βγαίνει. Κατεβείτε. Να, ένα κλεισάκι κτίζεται εκεί πάνω. Γύρω θα πάμε. Πάμε να σας δείξω καταράκτης. Είστε έτοιμοι! Μένουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Μπορεί να συνεχίσω λίγο τα vlog σήμερα, γιατί μου αρέσει. Βασικά, παιδιά, θέλετε να συνεχίσω vlog για τη σημερινή ημέρα ή όχι? Αυτό θα τα ανεβάσω και μετά θα τα σβήσω. Νομίζω πως να βάζετε like αν σας αρέσουν τα βίντεο στη φύση, γιατί εγώ μένω στη φύση. Μένω στην Κόλ, ήρθαμε διακοπές στη Σάμο και μένω στη φύση στην Κόλ. Πάμε στην Πάβη να βγάλουμε μια φωτογραφία. Και τώρα μπορώ να βγάζω βιντεάκια στο σπίτι μου που μένω στη φύση. Τρέχα, πήρα στην πέτρα και πήρα απέναντι. Μη. Θα το έκανα. Κοιτάξτε. Ακροβάτι μου, πάμε. Ρίσκαρέτο. Επιδείξτε την πέτρα. Να φαίνεται το πρόσωπο και τα αυτό. Μα φαίνεται ότι είσαι πού παιδί μου. Κοίτα, αυτή είναι ωραία φωτογραφία. Πολύ ωραία. Κοίτα διαφορά. Κοίτα εδώ. Μπάμπη, θα το κάνεις? Θα το κάνει. Παιδιά, βάλτε ένα like για τον αδελφό μου. Θα το κάνει. Κάνει φωτογραφία τώρα. Κάτσε να μην δεν βλέπετε. Πάμε, Μπάμπη, θα το κάνεις? Περιμένετε. Όχι, γιατί κάνω βίντεο. Έλα, Κατερίνα, να το κάνει ο Μπάμπης. Μπάμπη, τι κάνεις. Μπάμπη, δεν το έχεις. Μπράβο ρε, μπαμπούλε. Μπαμπουλίκα, το είδατε ρε παιδάκια μου. Το έκανε. Κατερίνα, όχι εσύ. Κατερίνα, όχι. Κατερίνα. Ελάτε. Κατερίνα, εσύ δεν θα το κάνεις, εντάξει? Περίμενε, κάτι να κάτσε λίγο εκεί.